να κάνουμε? Εγώ λέω να ξαπλώσουμε. Πάλι τα ίδια. Πλάτη, ναι. Έλα στις πλάκες τώρα. Να ξαπλώσω εγώ. Ξάπλωσε. Τι κάνεις εκεί? Θέλω να γίνω επιστήμιος φίλος σου. Μάγκα, δεν μ' αρέσει, είσαι πολύ βιαστικός. Έτσι είμαι εγώ, σαν τα αυτοκίνητα, έχω ρε μπριζ. Τι είναι, τι έγινε? Τι θα πάρετε? Εσύ φίλε, έτσι κόβουνε τον άλλονα. Τι θα πάρετε? Την κόμενα. Φέρε δύο ουσκάκια να τελειώνουμε, έτσι. Άσε, ακόμα εκεί είσαι, βότκα δεν πίνεις. Εγώ πώς δεν πίνω, από μωρό παιδί, με πιπερό την έπινα. Ωραία, 2 βότκες τότε. Μάλιστα. Διπλές. Τσέπη μου. Τι πράγμα? Όχι, λέω να είναι διπλές. Μισό ρε. Έλα. Ήρθα.